Ναι, πιστεύω σε μένα ότι μπορώ να τα καταφέρω. Θα μιλήσουμε λίγο σιγά, γιατί κοιμάται ο μικρός. Μασκαρπόνε, 250 γραμμάρια. Καρύδα τριμμένη, μια ολόκληρη σακούλα. Όλο αυτό το ανακατεύουμε πολύ καλά. Έβαλα κι άλλο μασκαρπόνε, γιατί βγήκε πολύ πηχτό. Μάλλον έβαλα πολύ καρύδα, ήθελε τη μισή σακούλα. Ένα σκεύος με αντικολλητικό για να το βάλουμε και στην κατάψυξη. Και πλάθουμε μπαλίτσες. Όλο αυτό θα μπει στην κατάψυξη για 2 ώρες. Τα λέμε σε 2 ώρες. Είμαστε πίσω. Η αλήθεια είναι ότι δεν πέρασαν μόνο 2 ώρες, γιατί το μωράκι δεν είχε σκοπό να με αφήσει να ολοκληρώσω όλο αυτό πιο νωρίς. Πάγωσαν. Αυτό θέλαμε λοιπόν, να παγώσουν τελείως. Πάμε τώρα να λιώσουμε σοκολάτα. Σίγουρα δεν θα μας φτάσει μόνο ένα. Wow. Εγώ έχω ένα stick, το οποίο αυτό είναι τύπου καλαμάκια. Το περάσω μέσα, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σκληρό. Και πάμε και το βουτάμε. Πάμε να κάνουμε το ίδιο σε όλα. 2 μείναν χωρίς σοκολάτα. Δεν πειράζει. Εδώ είναι το αποτέλεσμα. Θα το βάλουμε στο ψυγείο, όχι κατάψυξη, για 1 ακόμη ώρα. Αυτό ήτανε. Nice. Ja.